Σοκάρομαι κάθε φορά κυριολεκτικά. Δουλεύω σε μια πιτσαρία και πετυχαίνω τώρα για 5η-6η φορά έναν πελάτη ο οποίος πάει να βγαίνει με το παιδί του στο χέρι. Το παιδί του είναι ζήτημα να είναι 1 χρονών. Κυριολεκτικά δεν ξέρει να μιλήσει. Το θέμα είναι κάθε φορά που δίνουν την παραγγελία, ο πατέρας του έχει δώσει ήδη στο παιδί του λεφτά για να μου τα δώσει. Και του λέει: δώσου τα λεφτά στον delivery και πες το ευχαριστώ. Το θέμα είναι ότι ποτέ δεν αφήνει λιγότερο από 4 ευρώ. Τώρα μου άφησε πάλι 5 ευρώ. Και το ζήτημα δεν είναι το πόσα λεφτά αφήνει, αλλά το ότι μαθαίνει από μικρή ηλικία στο παιδί του να σέβεται ένα delivery. Και επειδή ξέρω ότι στην Ελλάδα για κάποιο λόγο θεωρούμε ότι το να είσαι delivery είναι ντροπή, που δεν ισχύει σε καμία περίπτωση, καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή. Αλλά υπάρχει αυτή η νοοτροπία στην Ελλάδα, όπως και να το κάνουμε. Είναι πολύ κρίμα, ρε φίλε. Και σοκάρομαι κάθε φορά που εδώ στη Γερμανία, δεν είναι ο πρώτος αυτός. Μου έχει ξανατύχει αυτό. Απλώς αυτός το κάνει συστηματικά. Σοκάρομαι που γίνεται αυτό εδώ στη Γερμανία. Δηλαδή, αύριο μεθαύριο αυτός ο πιτσιρικάς μπορεί να γίνει γιατρός ή επιστήμονας και θα ξέρει να σεβαστεί ένα delivery. Θα τον κοιτάξει στα μάτια, θα του γελάσει, θα του δώσει μπουρμπάρ και θα το εννοεί μέσα από την ψυχή του. Γιατί να μην είμαστε κι εμείς έτσι στην Ελλάδα, ρε φίλε? Πόσο κρίμα είναι πραγματικά, ρε. Δηλαδή, τι να πω, ρε. Αυτό.